Το σημερινό μας πρόβλημα είναι το εξής. Την Δευτέρα ο Πίτερ ξόδεψε τα μισά από τα χρήματα που είχε και μισό ευρώ ακόμη. Την Τρίτη ξόδεψε τα μισά από αυτά που του έμειναν και μισό ευρώ ακόμη. Την Τετάρτη ξόδεψε τα μισά από τα χρήματα που του έμειναν και μισό ευρώ ακόμη. Συνέχισε με τον ίδιο τρόπο και την Πέμπτη και την Παρασκευή και το Σάββατο. Δηλαδή κάθε μέρα ξόδεψε αυτά που του είχαν μείνει από την προηγούμενη μέρα και μισό ευρώ ακόμη. Έτσι την Κυριακή έμεινε με ένα μόνο ευρώ. Πόσα ευρώ είχε αρχικά? Θα δώσουμε δύο λύσεις στο πρόβλημα, μία με την άλγευρα και μία με την αριθμητική. Αρχίζουμε με την αλγευρική λύση. Ονομάζουμε α το αρχικό ποσό το οποίο είχε τη Δευτέρα, πριν ξοδέψει οτιδήποτε. Ξόδεψε ο Πέτρος τα μισά από τα χρήματα που είχε, επομένως του έμειναν τα μισά και ξόδεψε ακόμη ένα δεύτερο ευρώ, επομένως του έμειναν α δεύτερα μείον ένα δεύτερο. Αυτά τα χρήματα είχε την Τρίτη, είχε δηλαδή α δεύτερα μείον ένα δεύτερο. Την Τρίτη ξόδεψε τα μισά από αυτά που είχε, άρα του έμειναν τα μισά από αυτά που είχε, τα μισά από τα μπ, μείον ένα δεύτερο ευρώ που ξόδεψε ακόμη. Που σημαίνει ένα δεύτερο επί α δεύτερα μείον ένα δεύτερο, μείον ένα δεύτερο, ίσον κάνουμε τον πολλαπλασιασμό α τέταρτα μείον ένα τέταρτο και το ένα δεύτερο το κάνουμε κλάσμα ομώνυμο, δηλαδή με παρονομαστή το 4 μείον 2 τέταρτα, που σημαίνει α τέταρτα μείον 3 τέταρτα, το οποίο ονομάζουμε σε. Αυτά είναι τα χρήματα που του έμειναν την Τρίτη. Την Τετάρτη είχε λοιπόν σε ίσον α τέταρτα μείον 3 τέταρτα. Ξόδεψε τα μισά από αυτά, δηλαδή σε δεύτερα, και μισό ευρώ ακόμη, άρα του έμειναν σε δεύτερα μείον ένα δεύτερο. Αντικαθιστούμε το σε με α τέταρτα μείον 3 τέταρτα, μείον ένα δεύτερο. Κάνουμε τον πολλαπλασιασμό, ένα δεύτερο επί α τέταρτα είναι α όγδοα, μείον 3 όγδοα, και κάνουμε και το κλάσμα αυτό μόνιμο με παρονομαστή το 8. Το ένα δεύτερο είναι 4 όγδοα. Έτσι λοιπόν βρίσκουμε α όγδοα, μείον 3 και μείον 4, μείον 7 όγδοα, του έμειναν την Τετάρτη. Ονομάζουμε αυτό D. Την Πέμπτη λοιπόν είχε D ίσον α όγδοα μείον 7 όγδοα. Από αυτά ξόδεψε τα μισά, άρα του έμειναν τα μισά, D δεύτερα, και ξόδεψε και μισό ευρώ ακόμη, άρα του έμειναν D δεύτερα μείον ένα δεύτερο. Το D το αντικαθιστούμε με α όγδοα μείον 7 όγδοα, μείον ένα δεύτερο, ίσον κάνουμε τον πολλαπλασιασμό α δέκατα έκτα μείον 7 δέκατα έκτα, και το ένα δεύτερο το κάνουμε και αυτό κλάσμα με παρονομαστή το 16, είναι 8 δέκατα έκτα, και όλο αυτό είναι ίσο με α δέκατα έκτα μείον 7 και μείον 8 μείον 15 δέκατα έκτα, το οποίο ας το ονομάσουμε Ι. Είναι τα χρήματα που του είχαν μείνει την Παρασκευή. Του είχαν μείνει α δέκατα έκτα μείον 15 δέκατα έκτα. Από αυτά ξόδεψε τα μισά, άρα του έμειναν ε δεύτερα, και μισό ευρώ ακόμη, άρα του έμειναν
ή δεύτερα μείον 1 δεύτερο. Ίσον 1 δεύτερο, το ή είναι το α16 μείον 15 μείον 1 δεύτερο. Κάνουμε τον πολλαπλασιασμό α30 δεύτερα μείον 15 30 δεύτερα και το 1 δεύτερο το κάνουμε κλάσμα με παρονομαστή το 32, είναι 16 30 δεύτερα και το αποτέλεσμα είναι α30 δεύτερα μείον 15 και 16 31 30 δεύτερα, το οποίο το ονομάζουμε F. Το Σάββατο λοιπόν είχε F ίσον α30 δεύτερα μείον 31 30 δεύτερα. Ξόδεψε το Σάββατο τα μισά και μισό ευρώ ακόμη, το έμειναν λοιπόν F δεύτερα μείον 1 δεύτερο ίσον 1 δεύτερο, το F είναι το α 30 δεύτερα μείον 31 30 δεύτερα μείον 1 δεύτερο ίσον α δια 64 μείον 31 δια 64 και το 1 δεύτερο είναι 32 δια 64, άρα α δια 64 μείον 63 δια 64, αυτό το ονομάζουμε G. Αυτά είναι τα χρήματα που του έμειναν αφού ξόδεψε και το Σάββατο. Λέει όμως ότι την Κυριακή έμεινε με 1 μόνο ευρώ. Αυτά τα χρήματα λοιπόν που του έμειναν το Σάββατο, δηλαδή το G, ήταν το 1 ευρώ. Άρα το α 64 μείον 63 64 είναι ίσο με 1. Κάνουμε απαλυφή παρονομαστών πολλαπλασιάζοντας με το 64. Α μείον 63 ίσον 1 επί 64 που κάνει 64. Μεταφέρουμε και το 63 στο δεύτερο μέλος και το αποτέλεσμα που προκύπτει είναι α ίσον 127 ευρώ είχε τη Δευτέρα. Δίνουμε τώρα και μία λύση με την αριθμητική. Η λύση με την αριθμητική έχει ως εξής. Θα αρχίσουμε από το τέλος προς την αρχή. Δηλαδή, γνωρίζοντας ότι την Κυριακή είχε μόνο 1 ευρώ, θα βρούμε πόσα χρήματα είχε το Σάββατο. Γνωρίζοντας πόσα χρήματα είχε το Σάββατο, θα βρούμε πόσα χρήματα είχε την Παρασκευή. Από την Παρασκευή θα βρούμε πόσα χρήματα είχε την Πέμπτη και ούτω καθεξής, μέχρι να φτάσουμε πόσα χρήματα είχε τη Δευτέρα. Την Κυριακή λοιπόν είχε μείνει με 1 ευρώ. Πώς? Ξόδεψε το Σάββατο τα μισά από τα χρήματα που είχε και μισό ευρώ ακόμη. Έτσι του έμεινε 1 ευρώ. Πριν ξοδέψει το μισό ευρώ, είχε 1,5 ευρώ. Και αυτό το 1,5 ευρώ το είχε αφού ξόδεψε τα μισά του χρήματα. Επομένως, πριν ξοδέψει τα μισά χρήματα, είχε 2 επί 1,5, 3 ευρώ. Είχε το Σάββατο πριν ξοδέψει οτιδήποτε. Σε αυτήν τη στήλη γράφουμε τα ποσά πριν ξοδέψει οτιδήποτε την αντίστοιχη μέρα. 3 ευρώ λοιπόν είχε το Σάββατο. Αυτό συνέβη επειδή την Παρασκευή ξόδεψε τα μισά από τα χρήματα που είχε και μισό ευρώ ακόμα. Πριν ξοδέψει εκείνο το μισό ευρώ, είχε την Παρασκευή 3 συν μισό, ίσον 3,5 ευρώ. Και επειδή αυτά τα χρήματα τα είχε αφού ξόδεψε τα μισά του χρήματα, πριν ξοδέψει οτιδήποτε την Παρασκευή, είχε 2 επί 3,5 ίσον 7 ευρώ. Τα 7 ευρώ τα είχε εξοδεύοντας την Πέμπτη τα μισά του χρήματα και μισό ευρώ ακόμη. Πριν ξοδέψει λοιπόν το μισό ευρώ, είχε 7 συν μισό 7,5 ευρώ και επειδή αυτά
Τα χρήματα του έμειναν αφού ξόδεψε τα μισά χρήματα της Πέμπτης. Πριν ξοδέψει οτιδήποτε την Πέμπτη, είχε 2 επί 7,5 ίσον 15 ευρώ. Την Τετάρτη, πριν ξοδέψει το μισό ευρώ, είχε 15 συν μισό ίσον 15 μισό ευρώ, και πριν ξοδέψει και τα μισά χρήματα την Τετάρτη, είχε 2 επί 15 και μισό 31 ευρώ. Την Τρίτη, πριν ξοδέψει το μισό ευρώ, είχε 31 συν μισό ίσον 31 και μισό ευρώ. Και επειδή ξόδεψε τα μισά του χρήματα και του έμειναν 31 και μισό, πριν ξοδέψει τα μισά του χρήματα, είχε 2 φορές το 31 και μισό, που σημαίνει 63 ευρώ. Την Δευτέρα, πριν ξοδέψει το μισό ευρώ, είχε 63 και μισό, 63 και μισό ευρώ. Και επειδή ξόδεψε τα μισά του χρήματα και του έμειναν 63 και μισό ευρώ, πριν ξοδέψει τα μισά του χρήματα, είχε 2 επί 63 και μισό, 127 ευρώ. Αυτά τα 127 ευρώ είχε τη Δευτέρα πριν ξοδέψει οτιδήποτε. Σας ευχαριστώ που παρακολουθήσατε τη σημερινή παρουσίαση.